Εδώ ο Dreamizer, ο οποίος θα κάνει αυτή τη φορά το Fast Expand. Είδαμε πριν να το κάνει ο Fruit Dealer. Είδατε πως ρέει στο αίμα τον Zerg το Fast Expand. Δεν είναι τυχαίο που συνήθως οι παίκτες που σου αρέσει πολύ η οικονομία παίζουν Zerg. Zerg είναι πολύ economy based φιλή κατά τη γνώμη μου. Η Terran είναι harass based και η Protoss είναι κατά τη γνώμη μου straight στρατή. Δηλαδή όποιον αρέσει να φτιάχνει πολύ δυνατό στρατό, μεγάλες και δυνατές μονάδες, να παίζει Protoss. Όποιο το playstyle είναι πιο πολύ για harass, δηλαδή συγκεκριμένες επιθέσεις, να κάνεις κακό στην οικονομία του αντιπάλου σου και μετά να έχεις αρκετά δυνατό στρατό για να επιτεθείς, να παίζει Terran, ενώ όσοι θέλουν καλή οικονομία και τους αρέσει να κάνουν πάρα πολλά expansions, etc. Να παίζουν Zerg. Τουλάχιστον κάπως έτσι είναι τα πράγματα. Παρ' όλα τα αυτά, εδώ βλέπουμε ο Fruit Dealer πάει για ένα κλασικό άνοιγμα 1-1-1, όπως λένε, one barrack, one factory, one starport. Ο Dreamizer όμως έχει κάνει εδώ πέρα το Gastil, το είδαμε και πριν. Και πολύ όμορφα θα έρθει και ένας Observer, ένας Overlord, συγγνώμη, ο οποίος θα κάνει πολύ ωραία scout τον αντιπαλό του και ας το θυσίαζε. Έχει σημασία αυτό, ότι δεν τον ένοιαζε να τον θυσιάσει ή όχι. Δηλαδή υπέθετε ότι θα υπάρχουν κάποιοι Marines εδώ, δεν τον ένοιαζε, θα τον έστελνε. Ήθελε να δει λοιπόν τι θα κάνει ο αντιπαλός του και θα δει ότι έρχονται αρκετά Hellions από την πλευρά του Fruit Dealer. Μπράβο Fruit Dealer, ο ίδιος είναι Zerg, ξέρει πόσο πονάνε οι Hellions στην αρχή του Zerg. Αν δεν υπάρχουν πολλά Roaches, πραγματικά γίνεται πανικός. Είναι φωνιάδες των drones, είναι φωνιάδες των Zerglings. Θα φάνε και αυτό το Zerglings, ίσως να μην έχει view στο Zelnaga Tower, αλλά βλέπουμε ήδη τα Roaches από τον Dreamizer. Θα με συγχωρείτε κιόλας που δεν κοιτάω πολύ τι κάνουν οι άλλοι αντίπαλοι, δεν με ενδιαφέρει πραγματικά. Θέλω να δούμε όσο πιο δυνατόν πιο πολύ γίνεται Fruit Dealer. Fruit Dealer, ο οποίος είναι φανταστικός, το είπα, το έχω πει πάρα πολλές φορές. Είναι από τους καλύτερους παίκτες κατά τη γνώμη μου. Δεν είναι τυχαίο που κέρδισε και εμείς θα δούμε και πολύ καλό παιχνίδι από αυτόν και στο μέλλον. Ο Fruit Dealer, ο οποίος παλιά λεγόταν Cool, πλέον Fruit Dealer, Fruit Dealer. Εδώ πέρα θα δούμε ότι τα Roaches θα αρχίσουν να επιτίθενται στη βάση του Fruit Dealer, αλλά από την άλλη κάποια Hellions ήδη είναι εδώ πάνω και κάνουν barbecue όλα αυτά τα drones. Δείτε πολλά drones πεθαμένα. 13 drones έχουν μείνει στον Zerg. Από την άλλη κάτω στη βάση του τα Roaches έχουν ανοίξει την πόρτα και υπάρχουν μόνο κάποια Marines και κάποια Hellions. Δεν είναι τόσο αποτελεσματικά εναντίον των Roaches. Από την άλλη, αυτά εδώ πέρα τα Hellions θα συνεχίσουν το χαράς πάνω. Δεν τον νοιάζει λοιπόν το Fruit Dealer, πάει για ανταλλαγή προϊόντων. Θα δώσει λοιπόν κομμάτια της βάσης του για να κάνει όσο το δυνατόν περισσότερο χαράς γίνεται στον αντιπαλό. Θα δουν και τα άλλα Hellions από κάτω προς τα πάνω να συνεχιστεί αυτό το χαράς. Αυτό το Queen δεν θα είναι αρκετό για να σταματήσει την επέλαση αυτών των Hellions, οι οποίοι κάνουν πάρτι πραγματικό με τα drones. Κοιτάξτε, έχουν μείνει 13 drones. Τίποτα. Θα πεθάνει και αυτό το Hellion, δεν πειράζει. Έχει γίνει καλή ζημιά εδώ πέρα όμως. Θα μείνουν κάποια Roaches τα οποία θα έρθουν αντιμέτωπα με ένα Banshee. Πολύ γρήγορο Banshee από τον Fruit Dealer. Εύκολη δουλειά λοιπόν για αυτό το Banshee, αυτά τα Roaches. Θα τα εκτελέσουν λοιπόν ένα-ένα. Δεν θα πάθει πολύ μεγάλη ζημιά. 22 drones και ο Μούλος εναντίον 14 drones. Είναι σε μεγάλο αβαντάζ λοιπόν οικονομικό αυτή τη στιγμή ο Fruit Dealer. Αλλά έρχονται κι άλλα Roaches. Τα Roaches δεν ξέρω πώς θα τα βγάλουν πέρα, καθώς τα Banshees αρχίζουν και γίνονται όλο και πιο πολλά. Είναι άλλο ένα έτοιμο. Δεν ετοιμάζεται το Cloak. Απλά Banshees. Banshees Hellions λοιπόν από το Fruit Dealer. Περίεργο φρούτο λοιπόν αυτό. Άλλο ένα περίεργο play κατά τη γνώμη μου. Κι άλλοι Hellions. Βγάζει Hellions με μανία ο Fruit Dealer και τα Banshees απάνω τιμωρούν πραγματικά όλα αυτά εδώ πέρα τα Roaches, τα οποία από το μοναδικό πράγμα που μπορούν να κάνουν είναι απλά να περπατάνε και να προσπαθούν να χτυπήσουν κάποιον Hellion. Τώρα πολύ ωραία αυτοί οι Hellions εδώ πέρα. Συνεχίζω και εκμεταλλεύονται το γεγονός ότι έχουν advantage στο range από τους αντιπάλους τους, από τα Roaches. Και τώρα βλέπουμε αυτά τα δύο τα Banshees τα οποία θα κυνηγήσουν και αυτό το Roach, το οποίο δεν μπορεί να κάνει τίποτα, απλά θα πεθάνει την ώρα που θα προσπαθήσει να ξεφύγει. Βλέπουμε και άλλα Hellions τα οποία έρχονται και άλλα Banshees τα οποία ετοιμάζει και ετοιμάζονται για τον Fruit Dealer. Fruit Dealer ο οποίος μας έχει δείξει ένα τελείως διαφορετικό αλλά πάρα πολύ αποτελεσματικό κατά τη γνώμη μου σύστημα, το οποίο πολύ εύκολα κάνει transition και σε Thors, δηλαδή μετά Hellions μπροστά Thors και από πάνω Banshees, το οποίο είναι πολύ της μόδας τώρα τελευταία στην Κορέα εναντίον των Zerg. Και τώρα θα δούμε κάποια Hellions τα οποία θα επιτεθούν σε αυτά τα δύο μοναχικά Queens, τα οποία προσπαθούν να κάνουν defend αυτό το Natural Expansion. Έρχονται και τα Banshees, τα οποία είναι πάρα πολύ δυνατά.
Δείτε εδώ πέρα που κάνουν πολύ ζημιά. Κάθε μπάντσι κάνει 24 damage, κάθε ρουκέτα ρίχνουν 2 ρουκέτες, κάθε ρουκέτα κάνει 12 επί 2, 24. Εδώ πέρα αυτά τα μπάντσι μας τα Hellions θα κάνουν τόσο τη μία βασίλισσα και οι ρουκέτες θα ανατινάξουν την άλλη. Πολύ λοιπόν αποτελεσματικός ο Fruit Dealer με αυτό το Hellion Banshee combo. Και ο Dreamers εδώ πέρα δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να κάνει, καθώς όλα τα Zerglings θα καταστραφούν και όλα τα Roaches από πάνω από τα Banshees καταστρέφονται, όπως και τα Queens. Πέφτουν και οι Hellions πάνω στο αυτό το Roach και σε αυτό το Queen, και πλέον νομίζω ότι θα έρθει και το GG από πλευράς του Dreamers. Να το φεύγει από το παιχνίδι. Πολύ ωραίος Fruit Dealer. Fruit Dealer, μπράβο λοιπόν στο Fruit Dealer, ο οποίος μας έδειξε ένα πολύ ωραίο game σαν του Terran. Έχασε με τους πρώτους, νίκησε με τους Terran και μένει λοιπόν να δούμε τι θα γίνει στο επόμενο game, το οποίο είναι με τους Zerg. Πάμε λοιπόν στο επόμενο μας replay. Fruit Dealer λοιπόν εναντίον Hope Torture. Hope Torture ήταν και στον τελικό αντίπαλός του. Έχει την ευκαιρία λοιπόν να πάρει εκδίκηση από το Fruit Dealer, και ο Fruit Dealer να μας δείξει για άλλη μια φορά άμα είναι τόσο καλός ή άμα ήταν τυχαίο αυτό το γεγονός που έγινε. Fruit Dealer σαν τα Zerg αυτή τη φορά. Scrap Station εναντίον του Hope Torture του Terran, και αναμένεται ένα πολύ δυνατό παιχνίδι κατά τη γνώμη μου, αφού και ειδικά ο Hope Torture θα θέλει σίγουρα να πάρει το αίμα του πίσω. Για να δούμε λοιπόν τι θα συμβεί. Σε αυτό το game. Fruit Dealer, ο οποίος μέχρι στιγμής μας έχει δείξει πολύ ωραία πράγματα. Για να δούμε αυτή τη φορά τι θα συμβεί. Ο αντίπαλος του είναι, είπαμε, ο Hope Torture. Πολύ δυνατό game λοιπόν προβλέπεται. Είναι βεντέτα λοιπόν. Μια ευκαιρία για το Hope Torture να πάρει πίσω λίγο από το αίμα. Αν δυστυχώς δεν μπορεί να γυρίσει το χρόνο πίσω, δεν μπορεί να ξαναπαίξει το GSL, αλλά μπορεί αυτή τη στιγμή να διεκδικήσει λίγο από την αξιοπρέπειά του πίσω από το Fruit Dealer, ο οποίος πραγματικά του την έκλεψε μπροστά σε τόσο πολύ κόσμο. Και για να δούμε τι θα συμβεί σε αυτό το game, τι στρατηγική θα ακολουθήσει ο Fruit Dealer. Δεν βλέπουμε μέχρι στιγμής τίποτα αξιοπερίεργο, πέρα από το γεγονός ότι δεν έχουν χτιστεί ακόμα το spawning pool. Πάνω από ότι μάλλον αυτό το drone εδώ πέρα θα κάνει πάλι fast expand. Δείτε, ρέει στο αίμα του Fruit Dealer το fast expand, θέλει fast expand. Το κάνει και με τους πρώτους, το κάνει τώρα σίγουρα και με τους Zerg, και τώρα τα πράγματα είναι διαφορετικά. Άμα ο Hope Torture δεν το καταλάβει γρήγορα, άμα δεν κάνει κάτι γι' αυτό, ο χρόνος θα κυλάει υπέρ του Fruit Dealer. Fruit Dealer, πολύ ωραίος, πολύ δυνατός παίκτης, πολύ creative, πολύ μου αρέσει να κάνω comment τα παιχνίδια του. Γενικώς και ορίστος οτιδήποτε παιχνίδι έχει μέσα creative play, out of the box thinking, και λίγο διαφορετικό τρόπο σκέψης, είναι πολύ ωραίο να το κάνουμε cast, είναι πολύ ωραίο να βλέπουμε ότι στο StarCraft δεν κερδίζεις μόνο με συστήματα, με hard timelines, αλλά κάποιες φορές με καλές στρατηγικές, με καλό και σωστό decision making, και on the fly, real time thinking, ας πούμε. Τέτοια πράγματα, τέτοια concepts τα οποία έξω τα δουλεύουν πάρα πολύ, και σιγά σιγά θα τα δούμε και εδώ να έρχονται, όσο γίνεται και πιο επαγγελματικό το e-sports. Παρ' όλα αυτά, για να δούμε, αυτό είναι ένα fun game, είναι μια βεντέτα, μόνο ηθικό είναι το έπαθλο, μόνο ηθική είναι η ικανοποίηση. Για έναν από τους δύο παίκτες, κατά τη γνώμη μου, είμαι σίγουρος ότι ο Hope Torture θέλει πολύ παραπάνω την νίκη. Από την πλευρά του Fruit Dealer είμαι σίγουρος ότι παίζει πιο χαλαρά, πιο άνετα. Δεν έχει να αποδείξει τίποτα, ό,τι ήταν να αποδείξει το απέδειξε. Και για να δούμε, το βλέπει αυτό αυτή τη στιγμή ο Fruit Dealer. Ναι, όντως βλέπει λοιπόν με τον Overlord τόση ώρα, βλέπει ότι εδώ πέρα φτιάχνει ένα command center, ότι ο αντίπαλος του φτιάχνει αυτή τη στιγμή ένα command center, το οποίο σημαίνει ότι δεν θα έχει πάρα πολύ στρατό. Όντως δεν έχει ούτε πολλά χρήματα. Δείτε, παρόλα αυτά στα drones είναι το ίδιο, αλλά μόνο ένας Marine από πλευράς του. Ο Fruit Dealer κάνει μόνο drones αποκλειστικά. Θέλει να κάνει μια γερή οικονομία. Το έχουμε ξαναπεί πόσο σημαντική είναι η οικονομία για το StarCraft και ειδικά για τους Zerg. Μόνο λοιπόν drones μέχρι στιγμής, 24 drones.
Πραγματικά κάνει σκληρό drone up, και γιατί να μην κάνει, αφού ξέρετε ότι ο αντίπαλος αυτή τη στιγμή κάνει command center, άρα δεν θα του έρθει η επίθεση, δεν ετοιμάζεται κάποιο Helion push, δεν ετοιμάζεται κάτι, απλά φτιάχνει drones με μανία, έχει λυσάξει τα drones, πολύ σωστό αυτό που σας έλεγα, το decision making. Αυτό δεν είναι κάτι το οποίο είναι γραμμένο σε βιβλία, δεν είναι κάτι μόνο άμα κάνεις καλό scout, μόνο άμα έχεις καλή αίσθηση του παιχνιδιού μπορείς να το καταλάβεις, και τότε μόνο το κάνεις. 28, πάρα πολλά λοιπόν τα drones για τον Fruit Dealer, και εδώ θα πέσει και ένα Baneling Nest, άρα θα δούμε Baneling Bust από τον Fruit Dealer, ο οποίος δήλωσε και στο GSL ότι τα Banelings είναι τα αγαπημένα του units, και καλά κάνει, είναι φανταστικά, είναι πολύ δυνατά units, ειδικά για στρατούς οι οποίοι είναι όπως του Hope Torture αυτή τη στιγμή, ο οποίος είναι μόνο και αποκλειστικά με Marines. Βλέπουμε ότι έρχονται, ότι υπάρχει ένα Tech Lab, αλλά αυτό φτιάχνει, αντί για Marauders φτιάχνει Marines, όπως επίσης το Reactor στο δεύτερο φτιάχνει και αυτό Marines, και πάνω έρχεται και άλλο Reactor, άρα θα δούμε πολλά Marines από το Hope Torture, πολύ λάθος σαν απάντηση από πλευράς του. Εδώ θα ξεκινήσουν τα πρώτα Banelings να γίνονται, δεν έχει ιδέα ο Hope Torture τον κίνδυνο τον οποίο διατρέχει αυτή τη στιγμή. Είχε σηκώσει και το Command Center, ανοιχτή η βάση του, όλα είναι ανοιχτά για τον Fruit Dealer, ο οποίος φέρνει και άλλα Zerglings από πίσω. Ετοιμάζεται αυτή τη στιγμή πολύ στρατός και από τις δύο πλευρές. 9 Marines παράγει με μανία Marines και κάποια SCVs μπροστά για wall. Βλέπει τα Banelings όμως τα οποία πέφτουν πάνω στα SCVs και στα Marines και θα σκάσουν αρκετά, κάνοντας πάρα πολύ ζημιά. Μια πράσινη λέλα από αυτά τα Banelings, και από πίσω τρέχουν όλα τα Zerglings. Δείτε πόσο πανικό έχουν προκαλέσει αυτά τα Banelings. Τρέχει πίσω στις γραμμές των 100 να κρυφτεί ο Hope Torture από αυτά τα Zerglings, από αυτά τα Banelings. Τα Banelings από πίσω θα σκάσουν πάνω και θα ξολοφρέξουν τα τελευταία SCVs και τα τελευταία Marines, και αυτό να είναι και το τέλος του πανηγυριού για τον Hope Torture, ο οποίος έφτιαξε πάρα πολλά Marines χωρίς να περιμένει τα Banelings. Πολύ σωστό διάβασμα, έκτη αίσθηση, αυτό που σας έλεγα, το decision making από τον Fruit Dealer, ο οποίος με πάρα πολλά Zerglings και πάρα πολλά Banelings απλά εξολόθρευσε τον αντίπαλό του. Να, και έρχονται και το δεύτερο κύμα από Zerglings, πιθανότατα να δούμε και το GG σε αυτό το σημείο. Δεν ξέρω ακριβώς τι θα συμβεί, δεν νομίζω να έχει καμία ελπίδα. Ο Hope Torture κάνει tortures να είναι αυτό, και εδώ το GG φεύγει από το παιχνίδι. Fruit Dealer, Fruit Dealer, Fruit Dealer μας δείχνει κατά τη γνώμη μου γιατί είναι τόσο καλός παίκτης. Είδατε πόσο στιγμιαία, πόσο σωστές αποφάσεις πήρε. Είδε ότι ο αντίπαλος του πάει επίσης για expand, αυτό σημαίνει ότι δεν θα του κάνει επίθεση. Έφτιαξε με μανία drones, έκανε τρελό drone up, overdroning πραγματικό, εκμεταλλεύτηκε στο έπακρο, και στη συνέχεια έφτιαξε Banelings, αφού είχε δει ότι ο στρατός του αντιπάλου του κυρίως έχει Marines, κυρίως έχει πεζικό, αφού υπήρχαν αρκετά barracks. Τέλος πάντων δεν έχει σημασία, αυτός είναι ο Fruit Dealer, αυτός είναι το Wonder Kid, γι' αυτό πήρε και το check των 85.000 δολαρίων, σκεφτείτε το. Δείτε λοιπόν τι γίνεται έξω, ο Fruit Dealer, αυτός ήταν ο Fruit Dealer, εγώ είμαι ο Cowboy και αυτό ήταν Starcraft στην Άγρια Δύση.